Κεφάλαιο 3. Τα βασικά κρυπτονομίσματα. 3.1 Bitcoin, ιστορία και βασικές αρχές. Το Bitcoin είναι το πρώτο και πιο γνωστό κρυπτονόμισμα. Δημιουργήθηκε το 2009 από τον ανώνυμο προγραμματιστή ή ομάδα προγραμματιστών που χρησιμοποιούν το ψευδώνυμο Satoshi Nakamoto. Ιστορία του Bitcoin, 2008. Η δημοσίευση του λευκού βιβλίου Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system από τον Satoshi Nakamoto, περιγράφοντας την ιδέα και τη λειτουργία του Bitcoin. 2009. Η δημιουργία του πρώτου block, Genesis Block, και η εκκίνηση του Bitcoin Network. 2010. Η πρώτη εμπορική συναλλαγή με Bitcoin, γνωστή ως Bitcoin Pizza Day, όπου κάποιος αγόρασε 2 πίτσες για 10.000 BTC. 2013. Το Bitcoin φτάνει την αξία των 9.000 USD για πρώτη φορά. 2017. Το Bitcoin φτάνει τα 20.000 USD, προκαλώντας παγκόσμιο ενδιαφέρον. Βασικές αρχές του Bitcoin. Αποκεντρωμένο. Δεν ελέγχεται από καμία κεντρική αρχή ή κυβερνητικό οργανισμό. Ασφάλεια μέσω κρυπτογραφίας. Χρησιμοποιεί κρυπτογραφικούς αλγόριθμους για την ασφάλεια των συναλλαγών. Proof of Work, ένας μηχανισμός συνένεσης που απαιτεί από τους miners να επιλύσουν πολύπλοκα μαθηματικά προβλήματα για να επιβεβαιώσουν τις συναλλαγές και να προσθέσουν νέα μπλοκ στο blockchain. Περιορισμένη προμήθεια. Το συνολικό πλήθος των bitcoin που μπορεί να υπάρξει ποτέ είναι 21 εκατομμύρια, δημιουργώντας έτσι μια σπάνια μορφή νομίσματος. 3.2 Ethereum και έξυπνα συμβόλαια. Το Ethereum είναι μια αποκεντρωμένη πλατφόρμα που εισήγαγε την έννοια των έξυπνων συμβολέων και δημιουργήθηκε το 2015 από τον Vitalik Buterin. Ιστορία του Ethereum, 2013. Ο Vitalik Buterin προτείνει την ιδέα του Ethereum σε ένα λευκό βιβλίο. 2014. Ξεκινά η αρχική προσφορά νομισμάτων, ICO, για τη χρηματοδότηση του έργου Ethereum. 2015. Εκκίνηση του δικτύου Ethereum και δημιουργία του πρώτου block, Genesis Block. Βασικές αρχές του Ethereum. Έξυπνα συμβόλαια, προγράμματα που εκτελούνται αυτόματα όταν πληρούνται συγκεκριμένες προϋποθέσεις, επιτρέποντας την αυτοματοποίηση των συναλλαγών και την ανάπτυξη αποκεντρωμένων εφαρμογών, dApps. Ethereum Virtual Machine, EVM. Ένα πλήρες περιβάλλον εκτέλεσης για τα έξυπνα συμβόλαια. ERC20 Tokens, πρότυπο για τη δημιουργία νέων tokens στο δίκτυο Ethereum. Proof of Stake, POS. Προγραμματισμένη μετάβαση από το Proof of Work στο Proof of Stake μέσω του Ethereum 2.0, μειώνοντας την κατανάλωση ενέργειας και αυξάνοντας την αποτελεσματικότητα του δικτύου. 3.3 άλλα σημαντικά κρυπτονομίσματα. Litecoin, LTC, δημιουργός, ο Charlie Lee, πρώην εργαζόμενος της Google, έτος δημιουργίας, 2011. Βασικά χαρακτηριστικά, ταχύτερος χρόνος δημιουργίας μπλοκ σε σύγκριση με το Bitcoin, 2 λεπτά αντί για 10 λεπτά, και αυξημένη προμήθεια νομισμάτων, 84 εκατομμύρια LTC. Ripple, XRP, δημιουργός, η εταιρεία Ripple Labs, έτος δημιουργίας, 2012. Βασικά χαρακτηριστικά, σχεδιασμένο για γρήγορες και φθηνές διεθνείς συναλλαγές, χρησιμοποιεί ένα διαφορετικό μηχανισμό συνένεσης, Ripple Protocol Consensus Algorithm. Cardano, ADA, δημιουργός, ο Charles Hoskinson, συνιδρυτής του Ethereum, έτος δημιουργίας 2017. Βασικά χαρακτηριστικά, βασίζεται σε ένα επιστημονικό φιλοσοφικό προσέγγιση και αναπτυξιακές μεθόδους, χρησιμοποιεί το Proof of Stake μέσω του πρωτοκόλου Ouroboros. Άλλα κρυπτονομίσματα. Polkadot, DOT. Εστιάζει στη διαλειτουργικότητα μεταξύ διαφορετικών blockchain. Binance Coin, BNB. Το εγγενές νόμισμα του Binance Exchange χρησιμοποιείται για τη μείωση των τελών συναλλαγών. Chainlink, Link, προσφέρει αποκεντρωμένες υπηρεσίες Oracle για τη σύνδεση έξυπνων συμβολέων με πραγματικό κόσμο δεδομένα. Με την κατανόηση της ιστορίας, των βασικών αρχών και των χαρακτηριστικών αυτών των βασικών κρυπτονομισμάτων, οι μαθητές θα είναι σε θέση να εκτιμήσουν τη διαφοροποίηση και τις μοναδικές ιδιότητες κάθε νομίσματος, διευρύνοντας έτσι τις γνώσεις τους και τις δυνατότητές τους στον κόσμο των κρυπτονομισμάτων.